Κάνε ένα story time πώς ήταν οι πρώτοι μήνες που φύγατε μόνοι μας στην Νορβηγία. Λοιπόν, έχω ξανακάνει ένα τέτοιο βιντεάκι πριν πάρα πολλούς μήνες. Είναι λογικό κάποιοι να μην το θυμάστε, να μην βρίσκετε το βίντεο ή υπάρχουν άνθρωποι που με έχουν ακολουθήσει το τελευταίο διάστημα. Λοιπόν, θα σας τα πω στο περίπου για να μην κουράσω κιόλας το βίντεο και βγει πάρα πολύ μεγάλο. Αρχικά θα πω ότι πρώτα ήρθε ο σύζυγός μου τον Σεπτέμβριο του 2013, οπότε το μεγαλύτερο ζόρι το έφαγε αυτός, η αλήθεια να λέγεται, μιας και δεν ήμουν εγώ μαζί του. Τότε δεν ήμασταν παντρεμένοι βέβαια. Το καλό σε όλη την κατάσταση ήταν ότι τον φιλοξένησε κάποιος για το πρώτο διάστημα και ήταν από τους τυχερούς γιατί μέσα σε 2 εβδομάδες βρήκε δουλειά. Οπότε πέρασαν περίπου 6 μήνες ώστε να φτιάξει όλη την κατάσταση για να μπορέσω να έρθω κι εγώ πάνω. Οπότε δούλεψε εκείνος, μάζεψε κάποια χρήματα και έτσι μπόρεσε να νοικιάσει ένα σπίτι. Έχουμε πει ότι γενικά τα ενοίκια εδώ στην Νορβηγία είναι πάρα πολύ ακριβά και χρειάζεσαι 2 με 3 προκαταβολές. Οπότε όταν μπόρεσε και μάζεψε αυτό το ποσό, μπόρεσα και ήρθα κι εγώ. Λοιπόν, η αρχή. Όταν ήρθα, ήμουνα πάρα πολύ ενθουσιασμένη γιατί είχα να δω τον άνθρωπό μου 6 μήνες, οπότε δεν είχα καθόλου άλλες σκέψεις στο μυαλό μου ότι έφυγα από την Ελλάδα ή το οτιδήποτε. Το πρώτο σοκ ήταν ότι ήρθα αρχές Μαρτίου, οπότε εδώ στην Νορβηγία είχε πάρα πολύ κρύο. Δεν ήμουνα προετοιμασμένη δηλαδή για αυτό το χειμώνα. Νόμιζα ότι επειδή έρχομαι Άνοιξη, Μάρτιο, ότι εντάξει, δεν θα είναι ρε παιδί μου και τόσο κρύο. Ναι, οκ. Οι πρώτοι μήνες λοιπόν παιδιά δεν θα το κρύψω, ήταν δύσκολοι. Θυμάμαι πάρα πολλές φορές ότι καθόμασταν έξω στον κήπο και τότε κάπνιζα εγώ και μοιραζόμασταν ένα τσιγάρο λόγω του ότι εδώ είναι πάρα πολύ ακριβά και στις αρχές ειδικά με ένα μισθό είναι λίγο δύσκολο να τα βγάλεις πέρα. Θυμάμαι ότι τρώγαμε ρύζι, μακαρόνια ρύζι σε καθημερινή βάση. Αλλά και πάλι, επειδή γενικά είμαστε και δύο πάρα πολύ θετικοί άνθρωποι, θυμάμαι από τις συζητήσεις μας ότι λέγαμε ότι εντάξει ρε παιδί μου, σήμερα είσαι έτσι. Σε λίγο καιρό θα αλλάξει η κατάσταση, οπότε κάτσε και κάνε υπομονή. Φυσικά βοήθησε το ότι είχαμε ο ένας τον άλλον και είμαστε και πάρα πολύ νέοι, δεν είχαμε παιδιά. Τότε δεν ήταν τόσο δύσκολα όσο είναι σήμερα, μιας και υπήρχαν περισσότερες ευκαιρίες εργασίας από την άποψη ότι δεν ερχόταν και τόσος πολλοί κόσμος στην Νορβηγία. Σήμερα υπάρχει μεγαλύτερος ανταγωνισμός, μιας και θέλουν πάρα πολύ να μεταναστεύσουν. Το καλό βέβαια με το σήμερα είναι ότι υπάρχουν τα social media, υπάρχει το Google και μπορείς να βρεις άπειρες πληροφορίες, δεν μπορεί κανένας να σε κοροϊδέψει ό,τι έχει να κάνει με τα δικαιώματά σου ή το οτιδήποτε χρειάζεσαι στην Νορβηγία. Στις αρχές λοιπόν τους πρώτους μήνες σίγουρα υπήρξε εκμετάλλευση, μιας και δεν γνώριζα νορβηγικά, οπότε η δουλειά που ξεκίνησα ήταν με αγγλικά, ο μισθός ήταν πάρα πολύ χαμηλός, αλλά και εγώ τότε δεν ήξερα τα δικαιώματά μου, δεν είχαμε ανθρώπους οι οποίοι μας βοήθησαν και μας είπαν ότι κοίταξε να δεις αυτή είναι η νόμη και μπλα μπλα μπλα, τα μάθαμε στη πορεία μόνοι μας. Οπότε στην αρχή είναι τη φάγαμε την εκμετάλλευση. Είναι πολύ συχνό φαινόμενο εδώ στην Νορβηγία να σου συμβεί στην αρχή. Οπότε παιδιά, τα μάτια σας ανοιχτά και μην εμπιστεύεστε κανέναν που σας λέει μεγάλα λόγια. Πουθενά δεν είναι εύκολα, τίποτα δεν σου χαρίζεται και θα πρέπει να παλέψεις πραγματικά για να μπορείς να φτάσεις σε ένα καλό επίπεδο και καλό σημείο. Δεν θα έρθει κανένα στην Νορβηγία και τον περιμένει στο αεροδρόμιο λεφτά ή οτιδήποτε. Είναι μια πάρα πολύ καλή χώρα, δυνατή χώρα, υπάρχει ισότητα, καλή μισθή, αλλά υπάρχουν και άλλα πράγματα που θέλει χρόνο ώστε να τα μάθεις. Υπάρχουν και αρνητικά στοιχεία στη χώρα. Τέλος πάντων, αρχίζω και ξεφεύγω από τη συζήτηση. Δεν θα έλεγα λοιπόν ότι ήταν μόνο οι πρώτοι μήνες, θα έλεγα ότι γενικά ήταν τα πρώτα χρόνια. Δεν ήταν τόσο πολύ το να προσαρμοστώ με το κρύο. Έχουν περάσει 11 χρόνια, 10-11 χρόνια και ακόμα δηλαδή, εμένα δεν μου αρέσει ο χειμώνας της Νορβηγίας, δεν το έχω καθόλου. Στην αρχή το βλέπα, αχ τι ωραία, τι γλυκά, τι όμορφο που είναι το χιονάκι, ναι, μπλα μπλα μπλα. Μετά από πάρα πολλά χρόνια που είμαι εδώ, δεν μπορώ να βλέπω εγώ πλέον χιόνι, δεν μπορώ το πάγω. Αν είσαι μέσα στο σπίτι σου και το βλέπεις απ' έξω, είναι wow. Αλλά όταν είσαι εργαζόμενος άνθρωπος και μητέρα, και πρέπει να βγαίνεις σε καθημερινή βάση έξω, δυσκολεύει πάρα πολύ την καθημερινότητά σου.
Λοιπόν, οπότε εμένα αυτό που μου έχει δυσκολέψει περισσότερο όλα αυτά τα χρόνια στην Νορβηγία είναι ο χειμώνας. Σίγουρα μας έχει επηρεάσει αρκετές φορές το οικονομικό, μιας και η ζωή έτσι πάει, είναι μία πάνω μία κάτω, όπως είπαμε δεν χαρίζουν χρήματα εδώ. Έχουν περάσει πάρα πολλές φορές από σκέψεις από το μυαλό μας να σηκωθούμε να φύγουμε, σας μιλάω τώρα πριν χρόνια, έτσι, να σηκωθούμε να φύγουμε, να γυρίσουμε πίσω στην Ελλάδα, μιας και δεν είναι ότι φύγαμε γιατί δεν είχαμε να φάμε, έχουμε τις οικογένειές μας εκεί, μια χαρά δηλαδή, δεν είναι ότι δεν μπορούσες να επιστρέψεις πίσω. Αλλά γενικά, επειδή μας αρέσουν τα δύσκολα, μας αρέσουν οι νέες εμπειρίες και με το καιρό, παιδιά, μπαίνουν όλα πιστεύω σε μία σειρά. Δηλαδή πλέον δεν μπορώ να φανταστώ τη ζωή μου μακριά από την Νορβηγία. Δηλαδή όσο και να γκρινιάζω πολλές φορές για το κρύο, που είναι μουντά, που δεν έχει ήλιο, οτιδήποτε, η Νορβηγία πλέον μετά από τόσα χρόνια είναι το σπίτι μου. Μιας και εμείς δημιουργήσαμε και την οικογένειά μας εδώ, δεν είναι ότι δηλαδή ήρθαμε για τα παιδιά, για το δικό τους καλύτερο μέλλον, είναι ότι κάναμε και τα παιδιά μας το 2017 και το 2019, οπότε ναι, πλέον μπορώ να πω ότι μπορεί και να μην γυρίσω, δεν ξέρω τι να πω. Πάντως θέλω να τονίσω ότι όλοι θα περάσετε αυτές τις δυσκολίες στην αρχή. Οι πρώτοι μήνες, μη σας πω και τα πρώτα 2 χρόνια είναι δύσκολα, δεν τα βρίσκουν όλοι οι άνθρωποι εύκολα κατευθείαν. Κάποιοι μπορεί να δυσκολευτούν πάρα πολύ και κάποιοι παιδιά έχουν φύγει και νύχτα, όπως ξέρω, γιατί δεν έχουν αντέξει το σύστημα της Νορβηγίας και το χειμώνα. Εγώ απλά θα το ξαναπώ ότι είναι κάθε αρχή και δύσκολη. Όποιος θέλει να κάνει αυτό το βήμα, η δική μου συμβουλή είναι ότι θα πρέπει να εφοδιαστεί με θάρρος, θράσος και πάρα πολύ υπομονή. Και στη τελική, αν δεν τα καταφέρεις, αν δεν σ' αρέσει, πολύ απλά γυρίζεις πίσω. Δεν σε κρατάει κανένας με το ζόρι. Καταλαβαίνω ότι σε κάποιες περιπτώσεις είναι πιο δύσκολο. Το έχω ξαναπεί ότι άμα θέλει μια οικογένεια να έρθει στην Νορβηγία, θα πρέπει πρώτα να έρθει ο ένας και μετά να φέρει την οικογένειά του. Θα πάρει κάποιους μήνες, μπορεί να πάρει και 1 χρόνο, αλλά για να είναι πιο ασφαλές τα πράγματα. Αυτά λοιπόν. Τα φιλιά μου, δεν σας τα είπα και πάρα πολύ αναλυτικά για το πώς ήταν τους πρώτους μήνες, ξέφυγε λίγο συζήτηση, αλλά δεν πειράζει, θα ξανακάνω βιντεάκι κάποια στιγμή. Καλή συνέχεια!